Ένα από τα αγαπημένα μου πράγματα στο ίντερνετ είναι η παλιά, καλή ελληνική Trash TV. Έχω χάσει αρκετές ώρες με το να βλέπω καυγάδες του εθνικού στάρ με τον Mr. Μπούτια. It doesn't seem to be on any of these stations. Keep looking. Oh, you're going too slow. Let me take the wheel. It's too fast. How could you even tell what's on? I can tell. There it is. Go back. Too late. I'm in the 40s. Gotta go around the horn. It's faster. Τίποτα. Είμαι 90, δεν χρειάζομαι να φοράω τα κούνια εγώ. Είσαι 90. Μια σαύρα που κυλιέται κάτω. Ή ακόμα καλύτερα ήταν όταν έβλεπα την εκπομπή της Σίας Διαροπούλου. Ξέρεις τι βιβλίο λατινικών έχω διαβάσει του Τσακαλώτου, παρακαλώ. Γεια σου, με χαρά σου. Δουμ σπύρο σπέρο, χάμπεας κόρπους και χάμπεας στη γλώσσα σου. Δεν γνωρίζω εγώ τα κορακίστικα τα δικά σου που μου λες τώρα. Με συγχωρείς πάρα πολύ, αλλά είναι λατινικό Τσακαλώτου. Ξέρεις τι γνώση έχω εγώ και τι γνώση έχεις εσύ. Πού το ξέρεις είμαι εγώ. Είσαι εντελώς αμόρφωτος πάνω σε αυτό το θέμα. Θα σου το αποδείξω τώρα. Δεν έχεις τίποτα να μου αποδείξεις. Θα σου το πω τώρα. Κανένα Θα τεκμήριο. σου το αποδείξω. Και θα σε κατακαιρματίσω. Βεβαίως. Σε οποιαδήποτε κουβέντα κι αν μου πεις. Εδώ είμαστε, τέτα. Να διαβιβάσετε στον κύριο Κώστα Ψαρή ότι υπαξιώ να συζητήσω μαζί του και ιτσέτερα. Και αυτό είναι το σημείο στο οποίο θα ήθελα να δώσουμε βάση σήμερα. Εξ αρχής, όταν είχα δει την εκπομπή ολόκληρη, κάτι δεν μου καθόταν καλά. Κάτι ήταν διαφορετικό από τις άλλες. Είχε μια διαφορετική άβρα από τα υπόλοιπα επεισόδια. Λες και κρυβόταν κάτι πιο μακάβριο από πίσω από τα λεγόμενα των καλεσμένων. Τι θα σκεφτόσασταν αν σας έλεγα ότι πίσω από αυτό το επεισόδιο που βλέπουμε και γελάμε κρύβονται δύο σκοτεινές υποθέσεις, εκ των οποίων μία από αυτές είναι ανεξιχνιαστή μέχρι και σήμερα. Η οικογένεια Μυγδανάλευρου ζούσε στα Φάρσαλα, όπου και ο πατέρας της οικογένειας, ο ιερέας Αλέξανδρος Μυγδανάλευρος, λειτουργούσε στο παλαιό Μητροπολιτικό Ναό του Αγίου Νικολάου στη συνοικία Βαρούση Φαρσάλ. Το 1999 μπήκε στο αυτοκίνητό του και έφυγε προς άγνωστη κατεύθυνση. Η οικογένεια με τους φίλους άρχισε να τον ψάχνουν, όμως η έρευνα δεν είχε αποφέρει αποτελέσματα και αναγκάστηκαν να καταγγείλουν την εξαφάνισή του στις αρχές. Όπου και λίγες μέρες μετά την εξαφάνισή του, η γυναίκα του εμφανίστηκε στην εκπομπή της Σίας Διαροπούλου για να μιλήσει σχετικά με τα οικογενειακά προβλήματα που είχαν και σχετικά με την εξαφάνιση του ιερέα. Αλλά όπως είπα και πριν, όταν είχα δει την εκπομπή, κάτι δεν μου καθόταν καλά. Πάτε κι εσείς αυτή τη στιγμή να δείτε την εκπομπή αυτούσια, χωρίς edit, χωρίς αστείες μουσικές. Δεν ξέρω, λίγο πιο βαρύ το κλίμα, τα λεγόμενα των καλεσμένων και της Σίας που είχαν αφήσει να εννοηθεί πως ο ιερέας δεν έχει εξαφανιστεί απλώς, αλλά ίσως και να μην ζει, με έκαναν να κάτσω να ψάξω περισσότερες πληροφορίες σχετικά με το θέμα αυτό και το τι βρήκα ήταν πολύ πιο σκοτεινό και σοκαριστικό από ό,τι περίμενα. Ας επιστρέψουμε λίγο στην εξαφάνιση του ιερέα. Η κινητοποίηση της αστυνομίας σχετικά με την υπόθεση ήταν μεγάλη και 2 ημέρες μετά τη δήλωση της εξαφάνισής του, βρέθηκε το αυτοκίνητο του εγκαταλελειμμένο στον οικισμό Ζεμενό κοντά στην Αράχο. Με την περίπτωση του ασχολήθηκε και τηλεοπτικά η εκπομπή της Αγγελικής Νικολούλη, καθώς υπήρχαν διάφορες φήμες για το τι απέγινε ο ιερέας. Η εκπομπή Φως στο τούνελ, μέσα από τη μεθοδική έρευνα που είχε κάνει τότε, είχε εντοπίσει κάποια πρόσωπα που πιθανότατα ευθύνονταν για την εξαφάνισή του, που παρέπεμπε σε δολοφονία. Ας δούμε μερικά στιγμιότυπα. Περιφοράς και του ιερέα και της γυναίκας και της κοινωνίας γενικότερα. Ορίστε, πείτε μου. Ναι. Ναι. Α, μάλιστα. Στη γραμμή μας είναι ο αστυνομικός διευθυντής της Διεύθυνσης Βιωτείας, ο Θεμιστοκλής Τσίμπρης. Καλησπέρα σας, κύριε Τσίμπρη. Καλησπέρα, κύριε Νικολούλη. Καλή επιτυχία και συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Προσπαθούμε να βρούμε άκρη, είναι πολλά τα μηνύματα που φτάνουν εδώ και θα πρέπει να πούμε ότι στη φωτογραφία βλέπουμε τον Παπαλέξη με το καλυμάκι και τα ράσα. Τώρα ξέρουμε ότι τα έχει βγάλει τουλάχιστον αυτά που βρέθηκαν μέσα στο αυτοκίνητο, έτσι. Και μπορεί να είναι μια εικόνα που να μην έχει καλυμάφτη και ράσα. Τώρα το λέμε αυτό και για τους ανθρώπους που μας βλέπουν. Εσείς, κύριε Τρίβη, από τις έρευνες που κάνετε, κύριε Τσίμπρη, εκεί, που ξέρω ότι είναι εξονυχιστικές όλη την περιοχή. Ασφαλώς. Πού οδηγείστε, τι βλέπετε από αυτή τη μυστηριώδη εξαφάνιση του Παπαλέξη? Η αστυνομία τι βλέπει αυτή τη στιγμή? Κοιτάξτε, εμείς τώρα δεν βλέπουμε τίποτα, διότι ο Παπαλέξης δεν ήταν κάτοικος της περιοχής μας για να γνωρίζουμε τις συνήθειές του ή αν είχε κάποια προβλήματα.
Εμείς εντοπίσαμε το αυτοκίνητο, οδηγηθήκαμε ότι ανήκει στον Παπαλέξη, ερευνήσαμε όλη την περιοχή με ομάδες αστυνομικών, επίσης καλέσαμε και τους σκύλους που διαθέτει η ελληνική αστυνομία, αλλά δεν είχαμε κανένα αποτέλεσμα. Στο χώρο αποσκευών βρήκαμε εκκλησιαστικά βιβλία και 2 ιερατικές σχολές, δύο ιερατικές στολές και το πετραχύλι του. Αυτό βέβαια δεν σημαίνει ότι έχει φύγει και χωρίς ράσα. Αυτά είναι που τα χρησιμοποιούσε στην εκκλησία. Μπορεί να έχει φύγει με το εσωτερικό ράσο που φοράνε οι ιερείς. Δεν θα ήθελα αυτή τη στιγμή να πω περισσότερα στον αέρα, αλλά μας πήραν και μας είπαν, επειδή αναφέρθηκα σε μία κασέτα, μας πήραν και μας είπαν ότι ας γυρίσει η αστυνομία την κασέτα αυτή από την άλλη πλευρά. Να σας ρωτήσω και κάτι. Ναι. Δεν έπρεπε, κύριε Διευθυντά. Παρακαλώ. Ήθελα να σας ρωτήσω, δακτυλικά αποτυπώματα από το αυτοκίνητο, μήπως το αυτοκίνητο μετέφερε κάποιος άλλος σε αυτό το σημείο, έχετε πάρει? Έχει εξερευνηθεί το αυτοκίνητο και τα δακτυλικά αποτυπώματα έχουν ληφθεί. Δεν έχουμε ακόμα βέβαια το αποτέλεσμα, αλλά ούτε και βρήκαμε τέτοια εκμεταλλεύσιμα τουλάχιστον εξωτερικά αποτυπώματα. Φεύγοντας από τα Φάρσαλα πήγε αμέσως σε αυτή την θέση, την ερημική, στην Αράχοβα. Σε αυτό το συμπέρασμα έχουμε καταλήξει κι εμείς. Και δεν ξέρουμε αν τον οδήγησαν κάποιοι εκεί, αν πήγε από μόνος, αν γνώριζε την περιοχή, γιατί εκεί σίγουρα επειδή είναι αδιέξοδο πρέπει να γνωρίζεις για να πας. Ή να σε πάνε ή να πας, έτσι δεν είναι, γιατί είναι αδιέξοδο εκεί. Ασφαλώς. Μαρτυρίες στον δρόμο αυτόν, από το κεντρικό δρόμο μέχρι εκείνη τη θέση, από σπίτια που μπορεί να υπάρχουν ή από άλλους περαστικούς, τσοπάνους εκεί έχετε? Δεν τον είδε κανείς. Κανένας δεν τον είδε? Δεν τον είδε κανείς. Εξετάσαν οι πάντες, ναι, από ομάδες που είχαμε συγκροτήσει αστυνομικών, αλλά και από εθελοντές της Αράχοβας. Γύρω στα 20 άτομα κάτοικοι της Αράχοβας, οι οποίοι μας συνέδραμαν στο έργο μας. Μάλιστα. Και η δική σας τώρα εικόνα ποια είναι, δηλαδή πού μπορεί να οδηγηθούμε σε αυτή την υπόθεση? Δεν έχουμε καταλήξει σε κάποιο συμπέρασμα αν πρόκειται για αυτοκτονία, αν πρόκειται για απαγωγή. Βέβαια, αν πρόκειται για αυτοκτονία και είχε γίνει στην περιοχή μας, σίγουρα θα τον είχαμε βρει. Ξέρετε τι, έχουμε διαπιστώσει και από άλλες έρευνες ότι και μετά από καιρό έχουν γίνει έρευνες σε μια περιοχή, είτε είναι γιατί είναι δύσβατη, είτε γιατί ένα άλλο κομμάτι πιθανότητα να μην ερευνήθηκε. Έχουμε βρει πολλά και πολλά εκ των υστέρων. Ευχόμαστε αυτή την περίπτωση του Παπαλέξη να μην είναι έτσι βέβαια, για να δούμε τι ακριβώς συμβαίνει. Πάντως, αίμα, κοιλίδα, αίμα μέσα στο αυτοκίνητο ή κάπου εκεί, έτσι, κάτι δεν είδαμε. Συμφωνώ σε αυτό που λέτε, ότι είναι δύσκολο. Γι' αυτό ακριβώς καλέσαμε και τους σκύλους της αστυνομίας, επειδή πραγματικά η περιοχή είναι και δύσβατη, είναι και δασόδηση, είναι και βράχια, υπάρχουν πάρα πολλά. Επί 4 ημέρες έγινε εξονυχιστική έρευνα. Εάν είχε πεθάνει και ήταν πεθαμένος κάπου, σίγουρα τα σκυλιά μας θα τον εντόπιζαν. Μάλιστα. Κύριε Διευθυντά, θα ήθελα να δούμε λίγο αυτό το στοιχείο που μας είπαν για να γυρίσουμε την κασέτα από την άλλη πλευρά, έτσι. Και άμα προκύψει κάτι άλλο, τα λέμε, εντάξει. Πολύ ευχαρίστως. Αύριο το πρωί την κασέτα θα την ακούσω κι εγώ ή θα την γυρίσω και από την άλλη πλευρά. Και εάν υπάρχει κάτι άλλο, θα σας ενημερώσω. Εάν μπορούμε εκεί που υπάρχει η κασέτα απόψε, δεν ξέρω, η Αράχοβα δεν έχει τις έρευνες, ποιος τις έχει? Η Αράχοβα τις έχει. Το αστυνομικό τμήμα της Αράχοβας. Ναι, αν μπορούν εκεί, ας γυρίσουν την κασέτα από την άλλη πλευρά. Νομίζω επικοινώνησε. Και τι έγινε? Τι? Τραγούδια θα τραγούδια. Αγάπη μου, θα τη γυρίσουν από την άλλη πλευρά, ναι. Ωραία. Κύριε Διευθυντά, θα έρθουμε σε λίγο κοντά σας γιατί κάτι έχει τώρα προκύψει. Αλλά από ό,τι μου λένε, επικοινώνησαν και με την Αράχοβα για να τη γυρίσουν από την άλλη πλευρά, να δούμε ποιο είναι το μυστικό της κασέτας από την άλλη πλευρά. Γιατί σε λίγο θα πω εγώ τι περιέχει η άλλη. Να είστε καλά, κύριε Διευθυντά μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα με καλέσετε πάλι. Εάν προκύψει κάτι τώρα, γιατί πρέπει να δούμε κάτι, έτσι, θα σας πάρουμε αμέσως. Γιατί κάτι θέλουμε να δούμε, εντάξει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε. Πάμε σε ένα διάλειμμα επίγει. Σε ένα διάλειμμα, Σωτήρη. Τώρα. Σε ποια περιοχή είναι? Πού ακριβώς, γιατί εγώ ξέρω από εκεί, επειδή πηγαίνω και στην Αγόριανη τα χειμώνα και ξέρω. Για πείτε μου. Ναι. Σίγουρα. Όχι, δεν ακούγεστε εσείς. Όχι, δεν ακούγεστε, εγώ γράφω, ούτε επαναλαμβάνω τι μου λέτε, τίποτα. Όχι, κατάλαβα τι μου λέτε, ναι, όχι. Είναι σίγουρα? Πόσο καιρό τώρα εκεί? Μάλιστα. Εντάξει, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Έχετε ένα τηλέφωνο εκεί? Όχι, δεν το λέω στον αέρα. Έχετε να μου δώσετε εμένα?
Εντάξει, θα βρω. Ναι, yeah. Λοιπόν, έχουμε παιδιά εξελίξεις. Μισό λεπτό γιατί έχουμε εξελίξεις. Έλα εδώ, πάρε εδώ τώρα. Τώρα, παιδιά, βρείτε αυτό το πράγμα εδώ τώρα. Τώρα μην λέμε στον αέρα τίποτα. Σωτήρη, ετοιμάσου για βίντεο. Τώρα, παιδιά. Εντάξει. Βρείτε το αυτό, οπωσδήποτε τώρα. Πάμε σε βίντεο. Εκείνο εμένα που με πείραζε ήταν ότι έβγαινε πολύ τακτικά, βγήκε στην Αλβανία μια φορά και κάθισε 8 μέρες, κάθισε, θα σας γελάσω πότε. Βεβαίως. Στην Αλβανία πήγαινε, φέρνε κάτι κουμπαρούλες που ήθελε να βαφτίσω εγώ και αυτός. Τον δημιουργήθησαν κάτι οικογενειακά προβλήματα και έπηγε και ουδής ξέρει πού βρίσκεται. Οικογενειακές ασθένειες και τα λοιπά. Και από αυτός το λόγο ήταν η εξαφάνισή του. Στενοχώρια είμαστε. Θα μπορούσε να φύγει με μια άλλη γυναίκα, με ρουμάνα, όπως λένε ο Παπαλέξης. Να τα πούμε έτσι έξω από τα μάτια. Όλα είναι δυνατά. Πεθανά να το πω, πώς πρέπει να το πω. Όλα είναι πεθανά. Κακό δεν έχει πάθει, γιατί εγώ ανάβω το εικόνισμα κάθε τόσο, όχι ακίνητο, γιατί δεν κάνει, απαγορεύεται. Λοιπόν, και μου στέλνει η Παναγία συνέχεια μηνύματα και βλέπω διάφορα πράγματα σε τοποθεσίες που βρίσκεται. Τώρα, από εκεί και πέρα δεν μπορώ να πω τίποτα άλλο. Geschichten, ξέρετε γερμανικά. Πολλά τι να είναι. Όλοι είναι καλοί όμως στην ουσία. Στην ουσία καταλήγουμε, όλοι είναι καλοί, γενικά για όλους μιλάμε τώρα. Μέχρι σε αποδείξεις του εναντίου. Η υπόθεση, είπαμε, που έχει πάρει διαστάσεις thriller. Άλλοι λένε τα δικά τους. Πιστεύουμε πολύ ότι μπορεί να έχει τερματίσει τη ζωή του. Ναι. Πέμπτη λέει εξαφάνιση. Εμείς εδώ κανονικά είναι εξαφάνιση Τετάρτη. Μάλιστα. Πήγαμε εκεί και μας είπε ότι την Τετάρτη είχαν απαγάγει μάλλον κάποιοι τον Παπαλέξη. Πήγαν κάπου να κάνουν κάποια δουλειά. Δεν μπορούσαμε να πληροφορηθούμε βέβαια. Μας τα έλεγε πολύ ανώμαλα τα πράγματα. Ναι. Και μας λέει ότι πήγε να μπει στο αυτοκίνητο, άφησε το αυτοκίνητο, πήγε να κάνει μια δουλειά, και άφησε το αυτοκίνητο κάπου. Και όταν γύρισε και μπήκε μέσα στο αυτοκίνητο, κάποιος βρέθηκε πίσω από το αυτοκίνητο. Ναι. Με τύπο περίστροφο, με αυτό τον ακινητοποίησαν και τον πήραν και τον πήγαν κάπου. Θα σας πω ψέματα, δεν θυμάμαι πού μας είπε τον πήγανε. Σε μια θάλασσα μακριά, ξέρω εγώ. Αυτά σας τα είπε η πρεσβυτέρα? Η πρεσβυτέρα, βέβαια. Για την παραμονή της εξαφάνισης. Τετάρτη πρωί. Ναι. 10 η ώρα, δεν ξέρω βέβαια. Τετάρτη πάντως. Και εκεί τον βάλανε, λέει, γυμνών, 3 ώρες μέσα στη θάλασσα. Και του είπαν, δεν θα κοιτάξεις πίσω, δεν θα κάνεις. Το είπε μάλλον αυτός που ήταν πίσω, γιατί λέμε δεν ξέρουμε τι ήταν και ποιος και πόσοι. Ναι. Τον βάλαμε στα και είπε ότι θα μείνεις αυτό μέχρι 3 ώρες. Και εγώ θα εξαφανιστώ και μετά θα κοιτάξεις ή θα φύγεις. Ναι. Γυμνών λέμε, μόνο με το σλίπ λέει. Ναι. Λοιπόν, και τελικά μετά από πολλή ώρα που κουράστηκε μάλλον ο παπάς, όπως μας είπε, κοίταξε κάπου γύρω του, είδε ένα φάντασμα κάπου, λέει, να προχωράει, να φεύγει, μια σκιά. Ήταν τόσο μακριά που δεν μπορούσε να γνωρίζει βέβαια τίποτα, ήταν μια σκιά. Λοιπόν, αλλά έλεγε σπαστά, λέει, λόγια. Σπαστά ελληνικά. Ναι. Λοιπόν, αυτά σας τα είπε εσάς? Ναι. Και γύρισε, μετά έφυγε ο παπάς και γύρισε το βράδυ στο σπίτι και είπε αυτή την ιστορία. Αυτά σας τα είπε εσάς η Παπαδιά? Βεβαίως. Τα έχετε καταθέσει στην αστυνομία? Κοίταξε, εγώ δεν τα κατέθεσα, δεν ξέρω ψέματα. Η ίδια τα έχει καταθέσει αυτά στην αστυνομία? Αυτό ακριβώς, τα έχει καταθέσει αυτά. Τι έγινε και βγαίνει τώρα και κάνει αυτά που κάνει? Τώρα δεν τα κάνει, κύριε Ηλία, δεν ξέρω αν... Τα κάνει στο άλλο κανάλι και στα αυτά. Μη με εσάς παρακαλώ, εδώ είναι Αλφα Sky και πιστεύω ότι μια γραμμή ισορροπίας ανθρώπινη και κοινωνική. Μην μπερδευόμαστε με φτηνά σοου της πλάκας. Γιατί θα αρχίσω να λέω πολλά και αυτού, κύριε φυλακή, το σταματή μου και έχουμε και ιερέα εδώ δίπλα. Κοίμη και εγώ αντιμένη απόψε. Σας εβάζω. Εγώ δεν πήγα κάτω να κάνω αυτά τα πράγματα. Εγώ απλώς πήγα μια συμπαράσταση γιατί τι να έκανα, ήξερα τι είναι, τι να κάνει. Κύριε Ηλία, δεν ξέρω αν έχετε πει. Δεν τα κατέθεσε αυτή, ο κόσμος, ο πατέρας της και αυτή. Εμείς δεν καταθέσαμε ας πούμε αυτά τα προβλήματα. Δεν μπορούσαμε να κάνουμε αυτή τη δουλειά. Τα αποκάλυψε σε εσάς όμως αυτά. Βεβαίως. Και ήταν και η μητέρα σας παρούσα. Ναι. Λοιπόν, δεν ξέρω αν πληροφορηθήκατε την είδηση αυτή ότι
Η νύφη σας, η πρεσβυτέρα, οδηγήθηκε σήμερα σε νευρολογική κλινική και την έκλεισαν εκεί στη Λάρισα. Οπωσδήποτε, αφού ήρθε το κανάλι εδώ το ξέρουμε αυτό, δεν υπάρχει τίποτα. Αλλά λοιπόν, δεν θέλει πάντα αυτά, αφού τα λέει μόνη της, δεν τα έχει κανένα πρόβλημα. Πάντως τα είπε σε εσάς αυτά τα πράγματα. Βέβαια, τελείωσε με ό,τι θέλετε. Και γύρισε, να σας πω, και γύρισε δηλαδή τώρα ο ιερέας στο σπίτι τη νύχτα και της είπε αυτά τα πράγματα. Ναι. Και την άλλη μέρα εξαφανίστηκε. Κοιτάξτε να πω και κάτι άλλο όμως. Ο πεθερός του είπε ότι ο άνθρωπος δεν τον πήρε να πάει κανένας. Είναι λίγο ανώμαλα τα πράγματα. Γιατί σου πάει να ξεκουραστεί και έκανε μπάνιο στη θάλασσα. Γιατί μου είπαν βρήκαν τις κάλτσες του, άμμο στις κάλτσες, άμμο στα παπούτσια, άμμο αυτά. Ποιος τα λέει αυτά, τώρα τα ακούμε όλα τούτα. Α, έτσι. Ναι, βρήκανε και άμμο και όλα. Πρόσεξε, αυτά τα λένε η κυρία, η πρεσβυτέρα και ο πεθερός του. Εσείς ξέρετε ότι αντιμετώπιζε ο Παπαλέξης ένα σοβαρότατο πρόβλημα στην ενορία του. Ότι έβαλε χρήματα ο Παπαλέξης για να φτιάξει κάτι στην εκκλησία. Ότι τα πλήρωσε ο Παπαλέξης και πήρε και έδωσε γραμμάτια. Και ότι μετά άρχισαν να τον εκβιάζουν και ποτέ δεν του έδωσαν τα γραμμάτια αυτά κάποιοι άλλοι για το έργο που έγινε. Τα ξέρετε εσείς αυτά? Κοιτάξτε, να σας πω κάτι τώρα, μα θέλετε ειλικρινά. Ναι. Η αστυνομία μόνο μας είπε εμάς ότι υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Ναι. Με λεφτά ή με ξέρω εγώ κάτι. Ξέρετε τίποτα εσείς? Και λέμε με συγχωρείτε, εμείς δεν ξέρουμε. Εσάς δεν σας ενημέρωσαν ότι κάποιοι έκαναν ψυχολογικό πόλεμο στον ιερέα και τελευταία άρχισε να παίρνει και αυτός χάπια και να αντιμετωπίζει ψυχολογικά προβλήματα όπως και ένα άλλο μέλος της οικογένειας του? Μην πω τώρα κάτι γιατί σέβομαι κάποια άλλα πράγματα. Πέρα από τη γυναίκα μόνο του. Η δική του. Από εκβιασμούς και άλλα πράγματα. Και έχει τέλος πάντων, άλλο ένα μέλος πρόβλημα σοβαρό. Μόνο η δική του. Και είχε ηλίγκους και ήταν άρρωστος ο άνθρωπος και έπαιρνε ψυχολογικά φάρμακα από εκβιασμούς για κάποια γραμμάτια που δεν του έδιναν για λεφτά που είχε βάλει για ένα έργο. Όχι. Δεν τα ξέρετε σε αυτά. Κοιτάξτε να δείτε, εμάς μας τα είπαν τώρα από τα Φάρσαλα. Ακούστε με λίγο, γιατί είναι σοβαρό αυτό που σας λέω. Μας τα είπαν τώρα από τα Φάρσαλα, αλλά μην πω το όνομα του ανθρώπου γιατί είναι και επώνυμος. Που ακούστηκαν οι φωνές του, λέει, έξω από τον Άγιο Νικόλαο να λέει ότι γιατί τα κρύβετε αυτά, εγώ θα τα βγάλω 2 μέρες πριν την εξαφάνισή του, κύριε Ηλία. Αυτά τώρα όλα είναι τυχαία εδώ? Λοιπόν, κάποια στοιχεία που πρέπει να κρατήσουμε από αυτά που είδαμε είναι πως 1. Μπορεί να μιλάμε για δολοφονία. 2. Η γυναίκα του χρειάστηκε να μπει σε νευρολογική κλινική. 3. Σύμφωνα με τα λεγόμενα της γυναίκας του, ο ιερέας έφυγε στο εξωτερικό και ζει εκεί με άλλα στοιχεία. 4. Σύμφωνα με τα λεγόμενα των γονέων του ιερέα, η γυναίκα του είχε να κάνει κάτι με την εξαφάνισή του. 5. Ο ιερέας έβαλε λεφτά στην εκκλησία για να φτιάξει κάποια πράγματα μέσω γραμματείων και ίσως να δανείστηκε λεφτά από κάπου, όπου από εκεί που δανείστηκε τα λεφτά, ίσως μετά να τον εκβίαζαν. 6. Μπορεί να άφησε ένα μήνυμα σε μια κασέτα αν τη γυρίσουν ανάποδα. Ναι, οκ. Όλο αυτό είναι λίγο παρατραβηγμένο. Νομίζω ήταν απλά για να τραβήξει λίγο την προσοχή στην εκπομπή. Η εκπομπή έφτασε στο τέλος της, αλλά δυστυχώς δεν βρέθηκε ο ιερέας. Όλα αυτά τα χρόνια κυκλοφορούσαν φήμες ότι ο ιερέας είχε σκηνοθετήσει την εξαφάνισή του και βρισκόταν στο εξωτερικό με διαφορετικά στοιχεία. Από τότε μέχρι σήμερα, ωστόσο, δεν υπήρξε κάποιο νεότερο για το πού μπορεί να βρίσκεται. Τι νομίζετε εσείς πως συμβαίνει? Γράψτε μου στο σχόλιο. Η 14χρονη κόρη του, η Μαριάννα, ήταν ένα από τα 3 παιδιά του ιερέα που εγκατέλειψε μαζί με τη σύζυγό του όταν εξαφανίστηκε. Από πολύ μικρή αντιμετώπιζε ενδοοικογενειακά προβλήματα, καθώς ο ιερέας πατέρας της συμπεριφερόταν άσχημα τόσο στην ίδια όσο και στην μητέρα της, η οποία αντιμετώπισε προβλήματα υγείας τα οποία επιδείνωσαν την κατάσταση στην οικογένειά της. Όταν ο κληρικός χάθηκε ξαφνικά το 1999, χωρίς να αφήσει πίσω του ίχνη, τη φροντίδα της την ανέλαβε ο παππούς της. Επειδή όμως ήταν πολύ αυστηρός και ενίοτε βίαιος, η 14χρονη αποφάσισε να διακόψει το σχολείο και να αρχίσει να εργάζεται σε ένα τσιπουράδι. Εκεί 2 χρόνια αργότερα γνώρισε τον 61χρονο Λευτέρη, πρώην οδηγό, και λίγο καιρό αργότερα αποφάσισε να μετακομίσει στο σπίτι του. Ο Λευτέρης ανέλαβε εξ ολοκλήρου τα έξοδα της ανήλικης φιλοξενουμένης του, ενώ στην πορεία ανέπτυξε μαζί της ερωτικές σχέσεις που στην πορεία πήραν μορφή πλήρους εξάρτησης. Η Μαριάννα αποδείχθηκε πως αναπτύσσει μια συμπλεγματική εξάρτηση από αυτόν, η οποία ήταν οικονομικής και συναισθηματικής φύσεως. Το 2005 η 20χρονη πλέον Μαριάννα άλλαξε μαγαζί και εκεί γνώρισε έναν 36χρονο άντρα, τον Ψίστη, και 2 μήνες αργότερα αποφάσισαν να συζήσουν στο πατρικό του σπίτι. Όταν το ζευγάρι αποφάσισε να αναπονιαστεί, ο κατά 45 χρόνια μεγαλύτερος εραστής της μετακόμισε κοντά τους για να μπορεί να βοηθά σε εισαγωγικά
την προστατευόμενή του. Ούτε τότε όμως η 20χρονη σταμάτησε να το βλέπει και συνέχισε να έχει σεξουαλικές επαφές μαζί του κάτω από τη μύτη του μνηστήρα της. Μάλιστα, ο πρώην συνέδραμε οικονομικά το ζευγάρι και είχε καθημερινή τηλεφωνική επικοινωνία με την νεαρή κοπέλα, η οποία το εκμυστηρευόταν κάθε πρόβλημα που είχε με τον αραβωνιαστικό της. Ο μνηστήρας Μαριάννας για καιρό ανεχόταν την εξάρτησή της από τον άτυπο κηδεμόνα της, κυρίως λόγω των υλικών παροχών που τους είχε προσφέρει. Κάποια στιγμή όμως έφτασε ο κόμπος στο χτένι που λέμε και αποφάσισε να απαλλαγεί από αυτόν, προτείνοντας την αδικοχαμένη κοπέλα να φύγουν στο Ντουμπάι για δουλειά, όπου θα έκαναν μια νέα αρχή. Στις 2 Φεβρουαρίου 2011, ο 36χρονος άντρας, επιστρέφοντας στο σπίτι, συνελήφθη από την αστυνομία διότι εκκρεμούσε σε βάρος του καταδικαστική απόφαση και είχε οδηγηθεί στον εισαγγελέα πρωτοδικών Λάρισσας. Μετά την ολοκλήρωση της γραφειοκρατικής διαδικασίας, αφήθηκε ελεύθερος και επέστρεψε στο σπίτι. Όταν προσπάθησε να ανοίξει με τα κλειδιά την πόρτα, δεν άνοιγε και τελικά κατέβαινε να την ανοίξει, σμπρώχνοντας την με δύναμη. Μπαίνοντας στο δωμάτιο, βρήκε τη Μαριάννα καμένη στο πάτωμα. Έτρεξε στο σπίτι του Λευτέρη και τον ενημέρωσε για το τι συνέβη. Γύρισαν μαζί στο σπίτι του ζευγαριού και στη συνέχεια ειδοποίησαν την αστυνομία. Ο 70χρονος πλέον Λευτέρης οδηγήθηκε στον εισαγγελέα, ο οποίος του άσκησε ποινική δίωξη για ανθρωποκτονία από πρόθεση. Σύμφωνα με το κατηγορητήριο, ο κατηγορούμενος μετά την εργασία του το απόγευμα πήγε στο σπίτι του ζευγαριού, από όπου απουσίαζε ο αραβωνιαστικός, ο οποίος είχε συλληφθεί. Ο ηλικιωμένος αποκτύπησε την 26χρονη Μαριάννα, την ανάγκασε να πιει ποσότητα πετρελαίου. Στη συνέχεια πήρε ένα μπιτόνι πετρελαίου που βρισκόταν μέσα στο σπίτι, το οποίο το ζευγάρι χρησιμοποιούσε για τη σόμπα, περιέβρεξε την κοπέλα και της έβαλε φωτιά. Αυτό έγινε στο διπλό κρεβάτι, όπου εκεί βρέθηκε η πρώτη αιστεία. Η Μαριάννα προσπάθησε να ξεφύγει και έπεσε με δυνάμει στον καναπέ του χολ, όπου εκεί βρέθηκε η δεύτερη αιστεία φωτιάς και ξεψύχησε. Ο ηλικιωμένος βγήκε από το σπίτι, πήγε στην αποθήκη όπου γνώριζε ότι το ζευγάρι το αποκτούσε στο μπιτόνι και το άφησε στη θέση του. Μόνο που αυτό το μπιτόνι αργότερα ήταν αυτό που τον έκαψε, γιατί είχε εμφανεί ένα απόθεση εθάλης πάνω του, ενώ το καπάκι του βρέθηκε στο τραπέζι της κρεβατοκάμαρας. Στη συνέχεια επέστρεψε στο σπίτι του. Γύρω στις 12:30 το βράδυ, ο αραβωνιαστικός επέστρεψε. Μπήκε μέσα στο σπίτι, ενώ η φωτιά είχε σβήσει, δεν υπήρχε φωτισμός και με τον αναπτήρα του είδε το θύμα στο πάτωμα. Έτρεξε στο σπίτι του ηλικιωμένου και τον ενημέρωσε για το τι συνέβη. Γύρισαν μαζί στο σπίτι του ζευγαριού, ενώ αμέσως ο Λευτέρης επέστρεψε στο σπίτι του, όπου άλλαξε ρούχα. Στην έρευνα που ακολούθησε στο σπίτι βρέθηκαν τα εν λόγω ρούχα που είχαν ίχνη πετρελαίου. Το παντελόνι είχε μικρές οχπές και ίχνη καύσης, ενώ τα παπούτσια του είχαν στα πέλματά τους σημάδια λίωσης λόγω της καύσης. Μετά την αιτιολογία του, επιβλήθηκαν λόγω ηλικίας περιοριστικοί όροι της απαγόρευσης εξόδου από τη χώρα και της παρουσίασής του στο τοπικό αστυνομικό τμήμα. Το 2015 ο Λευτέρης βρέθηκε ενώπιον του μεικτού ορκωτού δικαστηρίου Καρδίτσας, κατηγορούμενος για ανθρωποκτονία από πρόθεση σε ήρεμη ψυχική κατάσταση. Ο κατηγορούμενος μετά την ανάγνωση του κατηγορητηρίου αρνήθηκε τις κατηγορίες, όπως είχε κάνει και στην προανάκριση. Ο βασικότερος μάρτυρας της υπόθεσης ήταν ο αραβωνιαστικός Μαριάννας, ο οποίος κατέθεσε από τους πρώτους. Με τη Μαριάννα γνωριστήκαμε σε ένα μαγαζί που δούλευα ως ψίστης, ανέφερε ξεκινώντας την κατάθεσή του. Μετά από καιρό αραβωνιαστήκαμε και σε λίγο διάστημα ήρθε και έμεινε στο πατρικό μου. Ήξερα πως έμενα μαζί με τον κατηγορούμενο, αλλά δεν ήξερα τι έκαναν μαζί. Μου είπε πως δεν περνούσε καλά στο σπίτι της και γι' αυτό πήγε να μείνει μαζί του. Εγώ κατάλαβα πως την αγαπούσε πολύ σαν δικό του παιδί. Ο κατηγορούμενος ερχόταν σπίτι μας βοηθούσε. Η Μαριάννα του έλεγε τα δικά μας θέματα. Διερωτούσα γιατί το έκανε και έλεγε πως το θεωρώ πατέρα μου και πρέπει να του τα πω. Για την ημέρα του φωνικού ανέφερε: πήγα σπίτι και βάζω το κλειδί στην πόρτα, όμως αυτή δεν άνοιγε. Τη σπρώχνω και βάζω το χέρι αριστερά να ανάψω το φως. Ένιωσα μια γλίτσα, ήταν μαυρίλα. Το φως δεν άνοιγε και ανοίγω το φως του κινητού μου. Τελικά μπαίνω μέσα και είδα τη Μαριάννα στο πάτο. Τα έχασα. Φεύγω, τρέχω στη θεία μου να βρω έναν ξάδερφό μου. Δεν ήταν εκεί. Οπότε πήγα στον κατηγορούμενο. Μου άνοιξε και τον ενημέρωσα για ό,τι είδα. Φόρεσε ένα μπουφάν και γυρίζαμε στο σπίτι. Ο κατηγορούμενος είχε πολύ καλή συμπεριφορά απέναντί της. Ότι ζητούσε η αραβωνιαστικιά μου, της το έφερνε κατέληξη. Ο Λευτέρης, κατά τη διάρκεια της απολογίας του, αρνήθηκε τις κατηγορίες και ισχυρίστηκε πως αυτά ήταν τα ρούχα που φορούσε στην εργασία του και γι' αυτό είχαν ίχνη καύσης. Όταν ήρθε ο αραβωνιαστικός της, ήταν 12 και 9. Βγήκα με τα ρούχα που κοιμόμουν. Εγώ πήρα τηλέφωνο το 100 επειδή θα καθόμασταν όλη νύχτα εκεί, επέστρεψα στο σπίτι για να αλλάξω ρούχα γιατί ήμουν με τις αγιονάρες και τις πιτζάμες. Θα μας έπαιρνε όλη τη νύχτα.
άλλαξα και έβαλα αυτά τη δουλειά. Αυτά είναι καμένα γιατί τα φοράω στη δουλειά που χρησιμοποιώ και βάζω πυθύρες και χρησιμοποιώ ηλεκτροσυγκόρηση. Ο εισαγγελέας στην αγόρευση στυλίδευσε έντονα τη σχέση του κατηγορούμενου και του θύματος, την οποία ο ηλικιωμένος δεν δίστασε να εκμεταλλευτεί με τον πιο άθλιο τρόπο και πρότεινε την παρατηματική τιμωρία του. Οι δικαστές του Μεικτού Ορκωτού Δικαστηρίου έκριναν τον κατηγορούμενο ένοχο για ανθρωποκτονία από πρόθεση σε ήρεμη ψυχική κατάσταση και χωρίς να το αναγνωρίζουν κανένα ελαφρυντικό, όπου του επέβαλαν και την ποινή της ισόβιας κάθερξης. Στις 7 Δεκεμβρίου 2017, ο 76χρονος κατηγορούμενος κάθισε στο εδόνι του Μεικτού Ορκωτού Εφετείου Λάρισσας. Για μία ακόμα φορά, ο ηλικιωμένος αρνήθηκε τις κατηγορίες, τονίζοντας πως πάντα νοιαζόταν για αυτήν και πως την είχε σαν κόρη. Ωστόσο, σε καμία περίπτωση δεν κατέφερε να πει στο δικαστήριο που αποφάσισε ομόφωνα την ποινή για την πράξη της ανθρωποκτονίας. Στις 9 Δεκεμβρίου 2019, το χρονικό της φρικτής δολοφονίας της 28χρονης Μαριάννας ξεδιπλώθηκε στο ποινικό τμήμα του Αρείου Πάγου, όπου συζητήθηκε η αίτηση ανέρεσης του 71χρονου τότε δολοφόνου κατά της εφετειακής απόφασης. Αεροπαγίτες επικύρωσαν την απόφαση του Μεικτού Ορκωτού Εφετείου, με την οποία ο 79χρονος Λευτέρης είχε καταδικαστεί σε ισόβια για ανθρωποκτονία από πρόθεση σε ήρεμη ψυχική κατάσταση. Ωστόσο, ανέπεμψαν την υπόθεση στο εφετείο ως προς το σκέλος της επιδίκασης χρηματικής ικανοποίησης για ψυχική οδύνη στους πολιτικώς ενάγοντες συγγενείς. Η εξαφάνιση του ιερέα προκάλεσε πολλαπλά προβλήματα στη γυναίκα του Ρούλα, η οποία στη συνέχεια αντιμετώπισε προβλήματα οικείας. Μάλιστα, όπως είπαμε και πριν, είχε εμφανιστεί στην εκπομπή της Ισίας Λιαροπούλου λίγο μετά την εξάπλωση φημών ότι ο εξαφανιστής ιερέας έφυγε για τα μάτια μιας Ρουμάνας, εγκαταλείποντάς την με 3 ανήλικα παιδιά, από τα οποία το ένα, η Μαριάννα, θα είχε αργότερα την τόσο τραγική κατάληξη. Ο ιερέας δεν βρέθηκε ποτέ και όλα συνηγορούν στο ότι δολοφονήθηκε. Το ίντερνετ στεγάζει πολλές σκοτεινές υποθέσεις και σήμερα είδαμε κάποιες από αυτές. Αν έχετε κάποια πρόταση ή θέλετε να μιλήσουμε για ένα συγκεκριμένο θέμα στο κανάλι, γράψτε το στα σχόλια ή στείλτε μας ένα email στη διεύθυνση που θα αφήσω στο description. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε. Περιμένουμε τα σχόλια και τις κριτικές σας. Και μην ξεχνάτε. Stay green.